Στάση δεύτερη. Εκκλησάκι Αρχαγγέλου Μιχαήλ, κάτω Λεύκαρα. Αρχαία κεραμίδια στεγής από τους Ρωμαίους και τους Βυζαντινούς. Κατά τη διάρκεια ανασκαφών στον παλιό Λιόμηλο, φοιτητές αρχαιολογίας κατά τη διαδικασία αναπαλαίωσης του χώρου αυτού ανακάλυψαν βυζαντινές σκεπές που χρονολογούνται στον 10ο και 11ο αιώνα. Αυτή η ανακάλυψη μας βοήθησε να χρονολογήσουμε τον χώρο στα 1000 χρόνια, αν όχι και περισσότερο από αυτό, αφού τα βυζαντινά με τα ρωμαϊκά κεραμίδια έχουν πολλές ομοιότητες. Οι βυζαντινές οροφές ήταν συνήθως φτιαγμένες από πυλό, τερακότα, και αποτελούνταν από ίμπρεξ και τεγκούλα, τα κεραμίδια που επικάλυπταν το ένα το άλλο. Το τεγκούλα στα ελληνικά σόλωνες ήταν ένα απλό επίπεδο κεραμίδι ή αργότερα ένα επίπεδο κεραμίδι με υψωμένες άκρες, το οποίο τοποθετεί το οριζόντια στη στέγη, καθώς ο καλυπτήρας ήταν ένα ημικυλινδρικό κάλυμα κεραμιδιού. Φανταστείτε έναν αγωγό μοιρασμένο κατά μήκος στη μέση, τοποθετούνταν πάνω από τις ενώσεις μεταξύ των ίμπρεξ κεραμιδιών. Μια καλοφτιαγμένη και σωστά επικαλυμμένη στέγη ήταν στεγανή και δεν υπήρχε ανάγκη για περαιτέρω στεγανοποίηση. Τέτοιες στέγες μπορούν να βρεθούν ακόμα και σήμερα στην Αθήνα, τη Ρώμη και την Κωνσταντινούπολη και χρησιμοποιούνταν στην αρχαία ελληνική, ρωμαϊκή και βυζαντινή αρχιτεκτονική ως αδιάβροχη και ανθεκτική επένδυση στέγης. Η χρονική διάρκεια χρήσης ήταν περίπου 4.000 χρόνια. Στη Ρώμη αντικατέστησαν τα ξύλινα κεραμίδια και χρησιμοποιήθηκαν σε κάθε είδους κατασκευή, από ταπεινά κτίρια μέχρι μεγαλοπρεπείς ναούς και δημόσιες εγκαταστάσεις. Υπήρχαν πολλά ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά. Η τελευταία σειρά κεραμιδιών, όπου το νερό έτρεχε από την οροφή, τροποποιήθηκε για να απλωθεί το νερό που ρέει, ώστε να στάζει αντί να σφυρίζει. Η τροποποίηση έγινε από τον κατασκευαστή κεραμιδιών με τα δάχτυλά του. Το ονομάζουμε διασκορπιστή. Η πιο σύνθετη τροποποίηση που είδε η ομάδα ήταν σε ρωμαϊκά κεραμίδια στην Άλμπα Ιούλια, τη Ρουμανία, και αποτελούνταν από ομόκεντρους ημικύκλους. Το κεραμίδι ίμπρεξ, όντας ημικυκλικό, είχε ως αποτέλεσμα ένα φιλόξενο μέρος για φωλιές μικρών πουλιών στην άκρη της οροφής. Οι στεγαστές της κλασικής περίοδου επινόησαν τα ακροκέραμα, τα οποία ήταν συχνά διακοσμημένα και είχαν πολλά διακοσμητικά ανθέμια για να καλύπτουν κάθε τελική σειρά ίμπρεξ. Συνήθως είχαν το πρόσωπο ενός θεού ή ημίθεου. Ο Ερμής ή η Αθηνά ήταν οι πιο συνηθισμένοι. Τα ρωμαϊκά ακροκέραμα συχνά είχαν ζώα που ίσως αντιπροσώπευαν μια συγκεκριμένη λεγεώνα, και αυτό, νομίζουμε, είναι η αρχή του ζωομορφισμού στα κεραμίδια, με ένα αγριογούρουνο να είναι ένα καλό παράδειγμα. Οι καλυπτήρες, τεγκιούλα, είχαν επίσης μερικές φορές μια ζωομορφική σφραγίδα που αντιπροσώπευε τον κατασκευαστή ή τη λεγεώνα που χρησιμοποιούσε το κτίριο. Η έννοια της στέγης από ίμπρεξ και καλυπτήρων στην κατασκευή κεκλειμένων στεγών εξακολουθεί να χρησιμοποιείται και σήμερα από αρχιτέκτονες και κατασκευαστές ως διεθνές χαρακτηριστικό του στυλ και του σχεδιασμού και αποτελεί την προέλευση του όρου εμβρυξία για την κατάσταση των πραγμάτων που είναι διατεταγμένα σε επικαλυπτόμενα στρώματα. Το εκκλησάκι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στα κάτω Λεύκαρα είναι η δεύτερη στάση της πολιτιστικής αυτής διαδρομής. Οι επόμενες στάσεις είναι τα χωριά Σκαρίνου, Κάτωδρης και Πάνω Λεύκαρα,
όπου θα ακούσετε διαφορετικές ιστορίες σχετικά με τα ξεχωριστά αυτά κεραμίδια. Βρείτε τον σύνδεσμο προς τον χάρτη του μονοπατιού στην περιγραφή αυτού του βίντεο ή επικοινωνήστε με το Mola Culture Factory για περισσότερες πληροφορίες.